Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Καλωσορίσατε για άλλη μια φορά κοντά μου στο κανάλι Astra Way to Heaven. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι η Πετρούλα Μπούτσι. Στη σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε για τη νέα σελήνη, η οποία πραγματοποιείται στο Σκορπιό στις 13 Νοεμβρίου στις 11:27 το πρωί, στις 20 μοίρες και 43 λεπτά του Σκορπιού. Είναι μια αρκετά δύσκολη νέα σελήνη. Μια σελήνη πάρα πολύ ανατρεπτική, διότι κάνει σύνοδο με Άρη, αντίθεση με Ουρανό και εξάγωνο με Πλούτονα. Σε αυτή την περίπτωση του εξαγώνου του Πλούτονα θεωρώ ότι πιο πολύ φανατίζει τις καταστάσεις παρά είναι έτσι, ο Πλούτονας βοηθητικός. Αυτό που θέλω όμως να πω είναι ότι σίγουρα ο Πλούτονας είναι ένας πλανήτης που δημιουργεί ξεκαθαρίσματα και σε αυτήν εδώ τη νέα σελήνη, που όταν μιλάμε για νέα σελήνη μιλάμε πάντα για νέα ξεκινήματα, τα νέα ξεκινήματα, δηλαδή τα βήματα προς τα μπροστά, θα γίνουν μέσω εντάσεων και μέσω αποκαλύψεων και ανατροπών. Είναι λοιπόν μια νέα σελήνη η οποία θα δημιουργήσει έφλεκτες καταστάσεις τόσο σε προσωπικό επίπεδο όσο και στο παγκόσμιο σκηνικό, πολεμική διάθεση και μάλιστα εδώ θα δούμε ανάφλεξη και πολύ έντονες και βίαιες εξελίξεις στο θέμα της Μέσης Ανατολής, ανατροπές, αποκαλύψεις. Μπορεί να δημιουργήσει τροχέα, γιατί η αντίθεση Άρη-Ουρανού δημιουργεί την τάση για ατυχήματα, έντονη σεισμική δραστηριότητα, τρομοκρατικά χτυπήματα ανά τον κόσμο, έντονη βία και σε προσωπικό επίπεδο μπορεί να φέρει διασπάσεις, χωρισμούς, εντάσεις και έντονα ξεσπάσματα. Από αυτήν εδώ τη νέα σελήνη, αγαπημένοι φίλοι, περισσότερο αποδέκτες είναι οι Ταύροι, οι Λέοντες, οι Σκορπιοί και οι Υδροχόοι, που ανήκουν στο τέλος του δευτέρου δεκαημέρου και στις αρχές του τρίτου. Και όχι μόνο για τα συγκεκριμένα ζώδια, αλλά και για τους συγκεκριμένους οροσκόπους. Δηλαδή, όσοι έχουν οροσκόπο κοντά στις 20 μοίρες, δηλαδή στις αρχές του τρίτου δεκαημέρου, σε Ταύρο, Λέοντα, Σκορπιό και Υδροχόο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να δούμε τι πρέπει να αναμένει το κάθε ζώδιο ξεχωριστά με αυτήν εδώ τη νέα σελήνη. Και ας ξεκινήσουμε με τους αγαπημένους φίλους τους Κρυούς. Αγαπημένοι μου φίλοι Κρυοί, πρόκειται για ένα φεγγάρι, για το σχηματισμό ενός φεγγαριού, που στη δική σας περίπτωση θα δημιουργήσει προβληματισμούς στις οικονομικές δοσοληψίες που μπορεί να έχετε με τους άλλους ή να δημιουργήσει ξαφνικά έντονα έξοδα που μπορεί να μην μπορέσετε να καλύψετε. Για όσους έχουν δάνεια, για άλλους ασφάλειες ή φορολογικά ζητήματα, αυτή είναι μια αρκετά ανατρεπτική νέα σελήνη, καθώς και για διατροφές αλλά και για οικονομικά συντρόφου. Είναι δηλαδή μια νέα σελήνη που μπορεί να φέρει πολύ έντονες ανατροπές για εσάς τους Κρυούς που ανήκετε στις αρχές του τρίτου δεκαημέρου. Επίσης όμως μπορεί για κάποιους άλλους να δημιουργήσει με απρόβλεπτο τρόπο ακόμα και ένα έσοδο. Αυτό φυσικά εξαρτάται από το ατομικό χάρτη που μπορεί να έχει ξεχωριστά ο καθένας από εσάς. Το σίγουρο είναι όμως ότι πρόκειται για ένα φεγγάρι που θα σας ταράξει και ψυχολογικά, φέρνοντας αντιπαραθέσεις με τους άλλους πάνω σε οικονομικά ζητήματα που πρέπει να διαχειριστείτε. Και αυτό που θέλω να πω επίσης είναι ότι και σε συναισθηματικό επίπεδο ενδεχομένως να έχετε αποκαλύψεις και να χρειαστεί να πείτε τα πράγματα με το όνομά τους προκειμένου να βρείτε λύσεις πάνω σε συναισθηματικά ζητήματα που μπορεί να σας απασχολούν το τελευταίο χρονικό διάστημα. Να συνεχίσουμε με τους αποδέκτες αυτού εδώ του φεγγαριού, που είναι οι αγαπημένοι μας φίλοι οι Ταύροι, ιδιαίτερα εσείς που ανήκετε στο τρίτο δεκαήμερο. Πρόκειται για μια νέα σελήνη που γίνεται ακριβώς απέναντί σας και σας φέρνει σε αντιπαραθέσεις με τους σημαντικούς ανθρώπους της ζωής σας, είτε πρόκειται για συντρόφους, είτε πρόκειται για συνεργάτες. Νομίζω λοιπόν, αγαπημένοι φίλοι, ότι ήρθε η ώρα να τολμήσετε να διεκδικήσετε το μερίδιό σας απέναντι στην ευτυχία και να πείτε τα πράγματα με το όνομά τους. Αν κάτι σας χαλάει με αυτήν εδώ πέρα τη νέα σελήνη, μπορεί να πέσουν τίτλοι τέλους σε κάποιες σχέσεις ή σε κάποιες συνεργασίες.
Πριν όμως πάρετε έτσι παρορμητικές αποφάσεις, γιατί ο ουρανός είναι ένας πλανήτης ο οποίος όταν μας φτάνει σε εκείνο το σημείο που το αισθανόμαστε πλέον αδιέξοδο, ότι πνιγόμαστε, τότε αγαπημένοι φίλοι, και σίγουρα εσείς οι ταύροι πνίγεστε, γιατί φιλοξενείτε τον ουρανό μέσα στο ζώδιό σας. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι είναι μία περίοδος για σας που δεν μπορείτε να εγκλωβιστείτε μέσα σε καταστάσεις που σας πνίγουν ή σας καταπιέζουν. Συνεπώς, είσαστε πραγματικά με το σπαθί στο χέρι προκειμένου να πάρετε κεφάλια. Επειδή όμως ο ουρανός είναι ένας πλανήτης ο οποίος δημιουργεί πάρα πολύ έντονες καταστάσεις και μάλιστα σε γρήγορους ρυθμούς, καλό θα είναι να σκεφτείτε πριν δώσετε το οριστικό τέλος σε κάποιες καταστάσεις ή να μιλήσετε με τους άλλους. Εάν δείτε ότι μεταξύ σας δεν μπορεί να υπάρξει συνεννόηση, δεν μπορείτε να πάτε παρακάτω έτσι όπως ονειρευόσασταν, είτε πρόκειται για μία σχέση είτε για μία συνεργασία, τότε ναι, αυτή εδώ η νέα σελήνη θα σας βάλει στη διαδικασία να κοιτάξετε μπροστά, αφήνοντας όμως πίσω σας ανθρώπους οι οποίοι έχετε καταλάβει ότι δεν μπορούν πλέον να σας δώσουν όλα όσα αναζητάτε. Είναι ένα τέτοιο φεγγάρι. Για κάποιους άλλους μπορεί να δημιουργήσει έτσι και έναν απρόβλεπτο έρωτα. Μπορεί να φέρει δηλαδή μία απρόσμενη συνεργασία ή μπορεί να φέρει έναν απρόσμενο έρωτα στο δρόμο τους. Όμως να θυμάστε ότι επειδή αυτό εδώ το φεγγάρι είναι κάτω υπό την επίδραση του ουρανού, μην βιαστείτε να επενδύσετε, προσέχτε πάρα πολύ με ποιους ανθρώπους μπορεί να συνεργαστείτε ή ποιους ανθρώπους θα βάλετε στο πλάι σας ως συντρόφους, γιατί δεν μπορούμε να επενδύουμε μακροχρόνια όταν δεχόμαστε την επίδραση ενός φεγγαριού, πόσο μάλλον όταν αυτό το φεγγάρι έχει σχέση με ουρανό, γιατί ο ουρανός δεν έχει διάρκεια. Νομίζω όμως ότι είναι μία περίοδος για σας που θα είστε αρκετά αντιδραστικοί απέναντι στους άλλους και νομίζω ότι κάποια πράγματα, αν έχουν φτάσει στο απροχώρητο, ήρθε η ώρα να δείτε με ποιον τρόπο θα καταφέρετε να κάνετε βήματα προόδου τόσο στην προσωπική σας ζωή, όσο και σε θέματα που σχετίζονται με συνεργασίες. Όμως δεν είναι μία εύκολη νέα σελήνη, γι' αυτό προσπαθήστε όσο το δυνατόν, γιατί είσαστε εκείνα τα ζώδια που ανήκουν στην κατηγορία που σίγουρα βάλλονται, να διατηρήσετε την ψυχραιμία σας προκειμένου να μην χάσετε το δίκιο σας. Και να συνεχίσουμε με τους αγαπημένους φίλους μας, τους διδύμους, που αυτή εδώ η νέα σελήνη τους προτρέπει να κοιτάξουν με ποιον τρόπο θα φτιάξουν μια καλύτερη καθημερινότητα, τόσο σε θέματα υγείας, όσο και σε θέματα εργασίας. Αν λοιπόν το προηγούμενο χρονικό διάστημα, αγαπημένοι φίλοι, είχατε παραμελήσει τον εαυτό σας, έρχεται αυτό εδώ το φεγγάρι για να σας θυμίσει ότι η προτεραιότητα πρέπει να είναι μονάχα ο εαυτός σας. Και πρέπει τώρα να μπείτε στη διαδικασία, να δείτε με ποιον τρόπο θα κανακέψετε τον εαυτό σας, είτε με τη μορφή μιας δίαιτας, να προσέξετε, ενός νέου διατροφικού πλάνου, είτε με τη μορφή του γυμναστηρίου. Σίγουρα όμως σε θέματα υγείας πρέπει αυτή τη στιγμή να δείτε όχι μόνο με ποιον τρόπο θα μπορέσετε να την καλυτερεύσετε, αλλά να βρείτε και νέους τρόπους που θα σας κάνουν να αισθάνεστε καλύτερα. Είτε πρόκειται για ένα γυμναστήριο, είτε με τη μορφή να βάλετε δηλαδή στη ζωή σας περπάτημα. Χρειάζεται πραγματικά να προσέξετε τον εαυτό σας με αυτό εδώ το φεγγάρι. Τώρα, σε θέματα που σχετίζονται με την εργασία, να θυμάστε ότι είναι ένα πολύ αποκαλυπτικό φεγγάρι και μπορεί να δημιουργηθούν τέτοιες συνθήκες μέσα στο εργασιακό σας περιβάλλον που να είναι τόσο αποκαλυπτικές που να ταράξουν πραγματικά όλο το ψυχολογικό σας υπόβαθρο και εσείς να χρειαστεί να έρθετε σε αντιπαραθέσεις με συναδέλφους προκειμένου να βρείτε το δίκιο σας ή αν αισθάνεστε ότι βάλεστε άδικα από τους άλλους μέσα στο χώρο της εργασίας. Αυτές είναι οι αλλαγές και οι ανατροπές που θα φέρει για εσάς, αγαπημένοι δίδυμοι, αυτή εδώ η νέα σελήνη, και κάποιοι άλλοι δίδυμοι ενδεχομένως να αφήσουν τώρα μία εργασία προκειμένου να προχωρήσουν μπροστά και να βρουν μία νέα. Αυτό θα γίνει μονάχα αν αισθάνεστε ότι πλέον
δεν μπορείτε να ανταποκριθείτε στις συνθήκες που έχουν αναπτυχθεί μέσα στον εργασιακό σας χώρο ή πλέον ζορίζεστε τόσο πολύ που δεν το αντέχετε και θέλετε να αφήσετε πίσω μία εργασία προκειμένου να βρείτε μία άλλη με καλύτερες συνθήκες. Και να συνεχίσουμε με τους αγαπημένους φίλους μας, τους καρκίνους, που ναι μεν θα υπάρχουν αγαπημένοι φίλοι ανατροπές, αλλά σίγουρα αυτό εδώ το φεγγάρι σχηματίζει τρίγωνο με τον ήλιο σας, οπότε για σας δημιουργεί και λύσεις. Πρόκειται για ένα φεγγάρι το οποίο σε εσάς μπορεί να δημιουργήσει ανατροπές τόσο με τα παιδιά σας, γι' αυτό να θυμάστε ότι αν υπάρχουν προβληματισμοί με τα παιδιά σας, αν είσαστε σε αντιπαραθέσεις και δεν μπορείτε αυτή τη στιγμή να βγάλετε άκρη, να ξέρετε ότι αυτά θα διωγγωθούν. Και ο λόγος που τα διωγγώνει αυτό εδώ το φεγγάρι είναι για να βρείτε και λύσεις. Το θέμα είναι όμως να μην κάνετε αυτή τη στιγμή, με αυτήν εδώ τη νέα σελήνη, συζητήσεις που να καίνε. Αφήστε το για λίγο αργότερα. Τώρα, αν έχει φτάσει ο κόμπος στο χτένι και πραγματικά υπάρχουν ανυπέρβλητα προβλήματα, νομίζω ότι αυτό εδώ το φεγγάρι είναι η κατάλληλη στιγμή, προσέξτε, για να βρείτε λύσεις. Γιατί σίγουρα θα υπάρχουν ανατροπές. Μπορεί να δημιουργηθούν εντάσεις, να σας χαλάσει κάτι σε θέμα που σχετίζεται με τα παιδιά σας. Από την άλλη, για κάποιους άλλους καρκίνους, με τον ερωτικό σύντροφο, μπορεί τώρα να αισθανθείτε ότι πρέπει να πείτε τα πράγματα με το όνομά τους. Αυτό που θέλω να πω είναι να μην αφήσετε φιλικά πρόσωπα να ανακατευτούν στην προσωπική σας ζωή και ενδεχομένως και φίλοι να γίνουν η αιτία προκειμένου να έρθετε σε προστριβές λοιπόν, με τον ερωτικό σας σύντροφο. Για κάποιους άλλους καρκίνους μπορεί να δούνε τώρα ένα δημιουργικό του σχέδιο να ανατρέπεται και αυτό να είναι κάτι που θα τους ταράξει και θα τους χαλάσει. Σίγουρα όμως θέματα που σχετίζονται στον ερωτικό τομέα, θέματα παιδιών και θέματα που σχετίζονται με τα σχέδια να τα προωθήσετε, είναι ένα φεγγάρι που από τη μία μεριά φέρνει ανατροπές, από την άλλη όμως μπορεί να δημιουργήσει και λύσεις. Αρκεί να είστε συνετοί, να έχετε επιχειρήματα για να πείσετε τους άλλους, είτε πρόκειται για ερωτικό σύντροφο είτε για παιδιά, και σε περίπτωση κάποιων σχεδίων που θέλετε να προωθήσετε, να δείτε με ποιον τρόπο μπορεί να δημιουργήσετε τώρα αλλαγές οι οποίες θα είναι προς όφελός σας. Να συνεχίσουμε με τους αγαπημένους φίλους μας, τα λιοντάρια. Είσαστε αγαπημένοι φίλοι λιοντάρια και εσείς που ανήκετε στις αρχές του τρίτου δεκαημέρου και βεβαίως όσοι έχετε οροσκόπο Λέοντα, σε αυτή την κατηγορία που βάλλονται πάρα πολύ από αυτήν εδώ τη νέα σελήνη. Σίγουρα η νέα σελήνη είναι νέα ξεκινήματα, όμως εδώ πέρα τα νέα ξεκινήματα είναι ανατρεπτικά στην περίπτωσή σας και σχετίζονται με οικογενειακά πρόσωπα. Μπορεί δηλαδή κάποιοι από εσάς να έχετε προστριβές με ανθρώπους μέσα από το οικογενειακό περιβάλλον, να χρειάζεται αυτή τη στιγμή να δείξετε στους άλλους τα όρια σας, να τους δώσετε να καταλάβουν ότι δεν μπορείτε να αναλάβετε περισσότερες ευθύνες από αυτές που αντέχει η πλάτη σας και αν σε περίπτωση αισθανθείτε τους άλλους ότι είναι εριστικοί απέναντί σας, να τους δώσετε να καταλάβουν ότι η δράση μπορεί να δημιουργήσει αντίδραση και σίγουρα μπορεί να υπάρχουν ξεσπάσματα που τελικά να μην σας κάνουν να νιώσετε καλά ούτε εσείς ούτε οι άλλοι. Φέρνει λοιπόν εντάσεις με οικογενειακά πρόσωπα. Για κάποιους άλλους όμως λέοντας, ο σχηματισμός αυτού εδώ του φεγγαριού μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα με ακίνητα. Τόσο με ακίνητα τα οποία μπορεί αυτή τη στιγμή να βρίσκεστε ή με πατρική περιουσία, αλλά και με θέματα επαγγελματικής στέγασης. Κάποιοι από εσάς δηλαδή να χρειαστεί να αλλάξουν επαγγελματικό περιβάλλον ή να χρειαστεί να βρούνε μία νέα στέγαση με καλύτερες συνθήκες από τις ήδη υπάρχουσες. Θέματα λοιπόν ακινήτων, θέματα επαγγελματικής φύσης μπορεί να βγάλει, δηλαδή να έχετε κάποια προβλήματα στη δουλειά, να ανατρέπονται επαγγελματικά σχέδια που μπορεί μέχρι τώρα να είχατε και να δημιουργηθούν εντάσεις ακόμα και με άτομα μέσα στο επαγγελματικό σας περιβάλλον. Αυτό που θέλω να συμβουλεύσω εσάς τα λιοντάρια, ειδικότερα που βρίσκεστε στις αρχές του τρίτου δεκαημέρου, είναι να μην τα βάλετε με άτομα εξουσίας, γιατί αυτό μπορεί να γυρίσει μπούμερανγκ σε εσάς και τελικά να χάσετε το δίκιο σας. Σίγουρα είναι, όπως είπα και στην αρχή, μία νέα σελήνη αποκαλυπτική
που φανατίζει, φέρνει θυμό, φέρνει ξεσπάσματα και αν το κάνετε, αγαπημένοι φίλοι, θα χάσετε το δίκιο σας. Βεβαιότατα κάτι μπορεί να σας ταράξει, αλλά ο σωστός διαχειρισμός του θυμού σας θα είναι και το κλειδί προκειμένου να βρείτε λύσεις με τους άλλους, είτε αφορά οικογενειακό, είτε επαγγελματικό περιβάλλον, είτε αφορά ακίνητα και πατρική περιουσία. Να συνεχίσουμε με τους αγαπημένους φίλους μας, τους Παρθένους. Βάλεστε λοιπόν, αγαπημένοι φίλοι Παρθένοι, από αυτήν εδώ την έκλειψη, φυσικά όχι όσο βάλλονται ταύροι, λέοντες, σκορπιοί και υδροχόοι, αλλά σίγουρα έχει μια επίδραση και σε εσάς και νομίζω, αγαπημένοι Παρθένοι, εσείς του τρίτου δεκαημέρου, ότι αρχικά θα είναι μια νέα σελήνη που δεν θα σας αφήσει ησυχία. Η καθημερινότητά σας θα είναι έντονη, θα τρέξετε με πολύ γρήγορους ρυθμούς. Αυτό που θέλω να σας συμβουλεύσω είναι να προσέχετε, γιατί επειδή θα έχετε έτσι και ανεβασμένη αδρεναλίνη, να προσέχετε να μην τρέχετε καθώς οδηγείτε, γιατί είναι ατυχηματική αυτή εδώ η νέα σελήνη, πόσο μάλλον σε εσάς που η επίδραση Άριου ουρανού βρίσκεται σε έναν τομέα που σχετίζεται με τις μετακινήσεις, οπότε θα πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ τον τρόπο που μετακινείστε, να μην οδηγείτε κάτω από την επιρροή έντονου θυμού, γιατί αυτό μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα. Το άλλο που πρέπει να προσέξετε εσείς οι Παρθένοι είναι τον τρόπο που θα μιλήσετε στους άλλους. Δηλαδή, αν έχετε συσσωρεύσει κάποια παράπονα, μην ξεχνάμε ότι οι Παρθένοι και οι Ιχθύς, αγαπημένοι φίλοι, έχουν και τον χρόνο απέναντί τους. Αν λοιπόν αισθάνεστε ότι έχετε μαζέψει κάποια παράπονα, αν αισθάνεστε ότι κάποια πράγματα έχουν φτάσει οριακά για σας και θέλετε να συζητήσετε με τους άλλους, νομίζω ότι είναι κατάλληλη αυτή εδώ η νέα σελήνη να κάνετε συζητήσεις, αρκεί να μην χάσετε τον έλεγχο. Καμιά φορά είναι αυτό που λέμε, δεν είναι τι λέμε, είναι πώς το λέμε. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να προσέξετε. Τον τρόπο που θα μιλήσετε στους άλλους, γιατί αντί να βρείτε λύσεις, να περάσετε τελικά σε διαμάχες που μόνο δεν θα σας επιτρέψουν τελικά να έχετε τα αποτελέσματα που θέλετε. Είναι μία νέα σελήνη που μπορεί να δημιουργήσει προβλήματα με γειτονικά πρόσωπα, ακόμα και με αδέρφια, αλλά για κάποιους από εσάς μπορεί να φέρει και τη σκέψη του να θέλετε να αλλάξετε το μεταφορικό σας μέσο. Να συνεχίσουμε λοιπόν με τους αγαπημένους φίλους τους ζυγούς. Ζυγή μου, αυτή εδώ η νέα σελήνη αφορά εσάς που ανήκετε στο τρίτο δεκαήμερο και φέρνει, όπως και για τους φίλους μας τους κρυούς, οικονομικά ζητήματα. Είναι πραγματικά μία νέα σελήνη που θα σας βάλει στη διαδικασία να δείτε κατά πόσο έχετε τη δυνατότητα να ανταπεξέλθετε απέναντι στις οικονομικές δοσοληψίες με βάση τα χρήματα που μπορεί να βγάζετε από τη δουλειά σας ή να προσπαθήσετε να δείτε με ποιον τρόπο θα βρείτε νέες πηγές εσόδων προκειμένου να ανταποκριθείτε σε έξοδα που τελικά έχουν αρχίσει και σας πνίγουν, γιατί καταλαβαίνετε ότι μόνο πληρώνετε και ενώ εργάζεστε αρκετά, είναι μία περίοδος για σας που αυτά που βγάζετε δεν μπορείτε να τα απολαύσετε, γιατί συνέχεια μπαίνετε στη διαδικασία να έχετε έκτακτα έξοδα. Είναι μία νέα σελήνη που δημιουργεί έκτακτα έξοδα τα οποία μπορεί να σας ταράξουν. Για κάποιους άλλους από εσάς μπορεί να φέρει την ανατροπή ενός οικονομικού πλάνου έτσι όπως το σχεδίαζαν στο μυαλό τους. Όμως, επειδή πρόκειται για νέα ξεκινήματα, στη δική σας την περίπτωση νομίζω ότι είναι ιδανικό να σκεφτείτε με ποιον τρόπο θα διαχειριστείτε όσο το δυνατόν καλύτερα τόσο τα οικονομικά σας όσο και έξοδα που μπορεί να έχετε ή να έχετε φτάσει σε κάποια οικονομικά αδιέξοδα ή να βρείτε νέες πηγές εσόδων που τελικά θα σας ξελασπώσουν. Ενδέχεται κάποιοι από εσάς να είσαστε προβληματισμένοι έτσι και με ένα αρκετά βαθύ συναισθηματικό ζήτημα και αυτή εδώ η νέα σελήνη να σας βάλει στη διαδικασία να σκεφτείτε κατά πόσο σε συναισθηματικά ζητήματα
έχετε τη δυνατότητα να πάτε παρακάτω ή έχετε μαζέψει αρκετά αποθυμένα και κάτι έχει αρχίσει να σας χαλάει. Πρόκειται λοιπόν για ένα τέτοιο φεγγάρι που θα πρέπει να διεκδικήσετε με σθένος το δικαίωμά σας τόσο στο συναισθηματικό τομέα όσο και στον οικονομικό τομέα. Υπάρχουν ανατροπές, υπάρχουν αποκαλύψεις και για σας και πρέπει να δείτε με ποιον τρόπο θα διαχειριστείτε όσο το δυνατόν καλύτερα, είναι η κατάλληλη έκφραση, το ξόδεμά σας. Είτε πρόκειται για οικονομικό ξόδεμα, είτε πρόκειται για συναισθηματικό ξόδεμα. Να συνεχίσουμε με τους πρωταγωνιστές αυτής εδώ της Νέας Σελήνης, οι οποίοι είναι οι Σκορπιοί, αγαπημένοι μου φίλοι Σκορπιοί, εσείς που ανήκετε στις αρχές του τρίτου δεκαημέρου, είστε αποδέκτες αυτής εδώ της Νέας Σελήνης, σίγουρα έχουν ξεκινήσει οι αλλαγές στη ζωή σας και θα τις δείτε βέβαια και το επόμενο χρονικό διάστημα, διότι ο ουρανός βρίσκεται απέναντί σας, οπότε καταλαβαίνετε ότι με σχέσεις και με συνεργασίες τα πράγματα ανατρέπονται οι ασφάλειές σας, δεν είναι η καλύτερη εποχή για σας, αρκεί να είστε έτοιμοι να δεχτείτε τις αλλαγές που θα ορίσει το επόμενο χρονικό διάστημα, γιατί δεν είναι ο ουρανός μία διέλευση που θα γίνει μία μέρα και θα περάσει. Σίγουρα από τη στιγμή που έχει αρχίσει και αγγίζει το τρίτο δεκαήμερο θα κάτσει για αρκετά μεγάλο χρονικό διάστημα. Σίγουρα θα έχετε την επίδρασή του μέσα στο 2024. Πάμε όμως να δούμε το σχηματισμό αυτού εδώ του φεγγαριού. Το νέο φεγγάρι λοιπόν. Το νέο φεγγάρι τι φέρνει? Σοκαριστικές αποκαλύψεις. Ενδεχομένως να σας αποκαλυφθούν πράγματα που να μην τα περιμένατε. Είτε πρόκειται για συντρόφους, είτε πρόκειται για συνεργάτες. Είναι πάρα πολύ αποκαλυπτική, πάρα πολύ ανατρεπτική, αλλά και πολύ έντονη αυτό εδώ το φεγγάρι που γίνεται σε εσάς. Σίγουρα δημιουργεί νέα ξεκινήματα, όμως να ξέρετε ότι αυτά τα νέα ξεκινήματα θέλουν, το φωνάζει δηλαδή αυτό εδώ το φεγγάρι, να κάνετε τα ξεκαθαρίσματά σας. Και ό,τι δεν μπορεί να προχωρήσει, να μην προχωρήσει. Νομίζω ότι αυτό εδώ το φεγγάρι θα σας βάλει στη διαδικασία να σκεφτείτε ότι αν κάτι έχει ολοκληρώσει τον κύκλο του, εδώ θα μείνει και εγώ προχωράω μπροστά. Κάποιοι Σκορπιοί μπορεί να αφήσουν γνώριμες αγκαλιές για να πάνε σε κάποιες άλλες. Αυτό βέβαια θα γίνει κάτω από έντονες συζητήσεις, κάτω από ξεσπάσματα. Δεν θα είναι κάτι το οποίο θα έχει μία ομαλή ροή, αλλά σίγουρα θα είναι απελευθερωτικό. Να το θυμάστε αυτό, αγαπημένοι φίλοι. Εάν δεχτείτε τις αλλαγές που είτε εσείς θέλετε να κάνετε, είτε με πολύ απρόβλεπτο τρόπο έχουν ετοιμάσει οι άλλοι για σας, είτε πρόκειται για συντρόφους, είτε πρόκειται για συνεργάτες, εάν το δεχτείτε, τότε έχετε τη δυνατότητα να κάνετε νέα βήματα στη ζωή σας. Να ξέρετε για κάποιους άλλους από εσάς ότι αυτό εδώ το φεγγάρι σχετίζεται με δικαστήρια, με δικαστικές αποφάσεις που μπορεί να υπάρχουν ανατροπές για σας ή να ξεκινήσουν τώρα δικαστικές διαμάχες που είτε αφορούν το σύντροφό σας, είτε αφορούν ανθρώπους με τους οποίους είχατε επαγγελματικές συνεργασίες. Δύσκολη, αλλά απελευθερωτική. Πραγματικά κρατήστε αυτήν τη λέξη που σας λέω, γιατί καμία φορά, και ειδικότερα εσείς αγαπημένοι φίλοι Σκορπιοί, είστε μονικοί. Αν υπάρχει μία κατάσταση που ενώ βλέπετε, γιατί οι Σκορπιοί είναι τόσο διαισθητικοί που το αντιλαμβάνονται, δεν χρειάζεται κανείς να πει τίποτα στους Σκορπιούς, αν κάτι πηγαίνει καλά ή όχι. Το αντιλαμβάνονται. Απλά μένουν μέσα σε καταστάσεις λόγω αιμονής. Εάν βάλουν στο μυαλό οι Σκορπιοί ότι αυτό θα πετύχει θέλοντας και μη, δυστυχώς ταλαιπωριούνται και τρώνε πάρα πολύ χρόνο προκειμένου να καταφέρουν κάτι που μέσα τους στο βάθος γνωρίζουν και αναγνωρίζουν ότι δεν έχει εξέλιξη. Αυτό εδώ το φεγγάρι έρχεται για να σας πει την αλήθεια. Αυτή που γνωρίζετε μεν, αλλά δεν σας βάζει στη διαδικασία να πάρετε την απόφαση. Ναι, ήρθε η ώρα των αποφάσεων, προσέχτε πώς θα διαχειριστείτε τις καταστάσεις, γιατί σίγουρα είναι βίαιες, είναι όχι μόνο ανατρεπτικές, αλλά δημιουργούν και τόσο έντονες διαμάχες με τους άλλους, που καλό είναι να μην μπείτε στη διαδικασία μέσω έντονων καυγάδων να χάσετε το δίκιο σας. Για μένα η προσωπική μου συμβουλή είναι πέστε τα επιτέλους με το όνομά τους,
ό,τι και αν έχετε μαζέψει, ό,τι και αν συσσωρεύετε, κλείστε πόρτες, κλείστε κύκλους, πηγαίνετε μπροστά τη ζωή σας. Αυτά είχα να πω για τους αγαπημένους φίλους τους Σκορπιούς και να συνεχίσουμε με αυτήν εδώ τη νέα σελήνη και τους αγαπημένους φίλους μας, τους τοξότες, οι οποίοι επηρεάζονται, αυτοί που ανήκουν στο τέλος του δευτέρου δεκαημέρου και αρχές του τρίτου, φυσικά και όσοι έχουν οροσκόπο τοξότη. Είναι μία νέα σελήνη που σας δείχνει το παρελθόν. Και τι εννοώ παρελθόν? Μπορεί να υπάρχουν παρελθοντικές καταστάσεις που δεν έχετε κλείσει κύκλους. Χρειάζεται λοιπόν να κλείσετε κύκλους και θα σας αποκαλυφθούν πράγματα που θα ταράξουν τον ψυχισμό σας και ενδεχομένως να ταράξουν και την υγεία σας. Πρέπει δηλαδή να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί με θέματα υγείας, τα οποία χρονίζουν. Προσέχτε όμως, εγώ δεν πιστεύω ότι αυτό εδώ το φεγγάρι φέρνει κάτι παθολογικό, φέρνει κάτι ψυχολογικό. Δηλαδή θα είναι τέτοιες οι συνθήκες γύρω σας που θα δημιουργηθούν, που θα σας ταράξουν ψυχολογικά και αυτό μπορεί να σας φέρει σε μία τάση απομόνωσης και νομίζω ότι χρειάζεται να κάνετε αυτή την απομόνωση για να δείτε τι τελικά θέλετε, τι τελικά χρειάζεστε, ποιους πρέπει να αφήσετε πίσω σας και ποιους παρελθοντικούς κύκλους πρέπει να κλείσετε. Είναι για σας μία νέα σελήνη που φωνάζει να σκύψετε μέσα σας, να δείτε τι είναι αυτό που σας φτύρει ψυχολογικά, να το ολοκληρώσετε και να το αφήσετε στην άκρη, να μην ασχοληθείτε άλλο και να προχωρήσετε μπροστά. Αγαπημένοι μου φίλοι τοξότες, μην ξεχνάτε ότι θα έχετε και την επιρροή του χρόνου που τώρα ήδη επηρεάζει εσάς του πρώτου δεκαημέρου και μέσα στον επόμενο 1,5 χρόνο θα επηρεάσει και το δεύτερο και το τρίτο δεκαήμερο. Αυτά λοιπόν εδώ τα φεγγάρια πριν έχετε την επίδραση του χρόνου έρχονται να σας πούνε γιατί θα δείτε αλήθειες πολλές. Έρχεται λοιπόν αυτό εδώ το φεγγάρι και φωνάζει ξεκαθαρίστε τώρα ό,τι βλέπετε ότι δεν μπορεί να είναι πλέον λειτουργικό, κλείστε κύκλους. Είτε πρόκειται για εργασιακά ζητήματα, τα οποία πρέπει επιτέλους εάν δεν προχωρούν, να πείτε τελείωσε. Υπάρχει δηλαδή μια επιχείρηση, για να σας δώσω να καταλάβετε για κάποιους, που δεν πάει μπροστά. Τίτλοι τέλους. Θα υπάρχουν όμως πολλές αποκαλύψεις που θα σας δείξουν ποιες παρελθοντικές καταστάσεις πρέπει πλέον να τελειώσουν από τη ζωή σας. Και αν δεν το πάρετε χαμπάρι με αυτό εδώ το φεγγάρι, να ξέρετε ότι μέσα στο 2024, που θα αρχίζει και αργότερα, για κάποιους στο τρίτο δεκαήμερο και το 25, να ξέρετε ότι θα σας το δείξει έντονα ο χρόνος. Τι είναι λοιπόν αυτά εδώ? Είναι τα προμηνύματα των καταστάσεων και των κύκλων που πρέπει να ολοκληρώσετε. Αυτό φωνάζει η νέα σελήνη, να πάτε μπροστά και να κοιτάξετε τον εαυτό σας. Πάμε να δούμε πώς επηρεάζει αυτό εδώ το φεγγάρι τους αγαπημένους φίλους εγώκερους, στη φιλική και κοινωνική σας ζωή, στις φιλικές σας επαφές, σε θέματα που σχετίζονται με τις κοινωνικές εκδηλώσεις, μέσα σε ομάδες, συλλόγους, πέφτει αυτή εδώ η νέα σελήνη. Μπορεί να δημιουργήσει νέα ξεκινήματα, μπορεί να δημιουργήσει όμως και ανατροπές. Ανατροπές τόσο στον ερωτικό τομέα, όσο και σε θέματα φιλικών προσώπων, μπορεί δηλαδή κάτι να σας χαλάσει με ένα φιλικό πρόσωπο και να τα πείτε έξω από το δόντια και να σπάσετε μία φιλία, να χάσετε από κοντά σας ανθρώπους που τόσο καιρό τους θεωρούσατε στηρίγματα, ήταν άνθρωποι δηλαδή που τους αισθανόσασταν κοντά σας και τώρα κάτι να σας χαλάσει και όλο αυτό να σας φέρει σε αντιπαραθέσεις και να τελειώσετε. Να βρείτε για κάποιους άλλους, γιατί αυτή εδώ η νέα σελήνη για σας δεν είναι απαγορευτική όπως είναι με τους Σταύρους, Λέοντες, Σκορπιούς και Υδροχόους η ενέργειά της στο να μην κάνετε βήματα σωστά και βήματα πρόοδου. Είναι μια νέα σελήνη, είναι ένα νέο φεγγάρι που έχει τη δυνατότητα να σας εξασφαλίσει και καλά νέα ξεκινήματα. Αν λοιπόν σας χαλάσει κάτι σε ερωτικό επίπεδο, σε φιλικό επίπεδο, μιλήστε, μην τα κρατήσετε μέσα σας, με άρη ουρανό φυσικά και θα τα πείτε, αλλά
βρείτε και λύσεις. Έχει τη δυνατότητα για λύσεις. Έχει τη δυνατότητα να σας φέρει σε επαφή με νέα πράγματα, με νέους κύκλους, με νέους φίλους, με νέους έρωτες. Συζητήσεις με παιδιά μπορεί να σας προβληματίσουν. Είναι ένα φεγγάρι το οποίο ναι μεν από τη μία μεριά μπορεί να φέρει ανατροπές σε όλα όσα προανέφερα, αλλά είναι και ένα φεγγάρι που μπορεί να δώσει και λύσεις. Ακόμα και αν χρειαστεί να κλείσετε κύκλους και να πάτε μπροστά. Τόσο σε θέματα κοινωνικών επαφών, δηλαδή μπορεί να είσαστε μέσα σε ένα σωματείο, μέσα σε μια ομάδα, μέσα σε ένα σύλλογο και αυτό να σας ταράξει με κάτι, να σας προβληματίσει, να σας δημιουργήσει ένταση, να έχετε ξεσπάσματα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μπορείτε να πάτε κάπου αλλού. Το σίγουρο είναι ότι είναι προτιμότερο να κινηθείτε ομαδικά παρά να κινηθείτε ατομικά. Αυτό σας φωνάζει αυτό εδώ το νέο φεγγάρι, ότι για να υλοποιήσετε στόχους, για να υλοποιήσετε θέματα που αφορούν και την ερωτική σας ζωή, πρέπει να κινηθείτε συλλογικά. Και θα μου πείτε, μα συλλογικά μπορώ να βάλω άλλους ανθρώπους στην ερωτική μας ζωή? Μα πόσες φορές δεν βρίσκουμε ένα νέο έρωτα επειδή έχουμε δημιουργήσει νέες φιλίες και γνωρίζουμε νέους ανθρώπους και έτσι μπαίνουν νέοι άνθρωποι στη ζωή μας οι οποίοι μπορεί να μας δουν ή να τους δούμε με άλλο μάτι. Δηλαδή, μπείτε στη διαδικασία να ανοίξετε. Και αν κάτι σας χαλάει σε φιλικοκοινωνικό επίπεδο, ξεκαθαρίστε το, αφήστε το στην άκρη ή βρείτε λύσεις και κάντε βήματα πρόοδου. Πάντως είναι μια νέα σελήνη που θα δημιουργήσει εντάσεις και ανατροπές σε όλα όσα προανέφερα. Στο χέρι σας όμως είναι να μην χαθεί το δίκιο και να βρείτε λύσεις πάνω σε όλα αυτά. Και να μιλήσουμε για τους αγαπημένους φίλους μας τους υδροχόους, που θεωρώ ότι είναι το τέταρτο ζώδιο στην ομάδα των σταθερών, ταύροι, λέοντες, σκορπιοί και υδροχόοι, και όσοι έχουν οροσκόπο υδροχόο στις αρχές του τρίτου δεκαημέρου, τέλος του δευτέρου, αρχές του τρίτου, που βάλλονται αρκετά από αυτήν εδώ τη νέα σελήνη. Είναι μια νέα σελήνη η οποία γίνεται σε έναν τομέα που θα δημιουργήσει ανατροπές σε επαγγελματικό επίπεδο. Κάποιοι δηλαδή από εσάς μπορεί απότομο τρόπο, δηλαδή να δημιουργηθούν συνθήκες που δεν τις περιμένατε και να έχετε ανατροπές στο επαγγελματικό σας περιβάλλον, κάποιοι άλλοι να αλλάξετε, κάποιοι άλλοι να χρειαστεί να αναλάβετε κάποιο άλλο πόστο που μπορεί να μην σας αρέσει. Αυτό που θα πρέπει να προσέξετε όμως, αγαπημένοι φίλοι, είναι να μην έρχεται σε αντιπαραθέσεις με ανθρώπους που είναι ιεραρχικά ανώτεροι από εσάς, γιατί αυτό δεν θα είναι προς όφελός σας. Κάποιοι άλλοι κλείνετε επαγγελματικούς κύκλους και μπαίνετε στη διαδικασία. Φυσικά αυτό δεν θα γίνει με εύκολο τρόπο, να ανοίξετε καινούργιες επαγγελματικές πόρτες. Κάποιοι άλλοι μπορεί να χρειαστεί να αλλάξουν επαγγελματική στέγαση, να βρουν δηλαδή ένα νέο επαγγελματικό χώρο τώρα να συνεργαστούν, και επίσης είναι και μία νέα σελήνη που μπορεί να δημιουργήσει και διαμάχες με τα οικογενειακά πρόσωπα, αλλά και θέματα που αφορούν και ακίνητα και πατρική περιουσία. Σίγουρα πάνω σε όλα όσα προανέφερα θα προκύψουν αρκετές εντάσεις. Αν προϋπήρχαν προβλήματα σε όλα αυτά, τώρα διωγγώνονται με αυτήν εδώ τη νέα σελήνη και σας προτρέπει αυτό εδώ το φεγγάρι να αναζητήσετε λύσεις τόσο σε θέματα επαγγελματικής φύσης, οικογενειακών καταστάσεων και θέματα ακινήτων που μπορεί τόσο καιρό να αισθανόσασταν ότι ναι μεν θέλετε να τα βάλετε σε μία σειρά, αλλά ακόμα δεν τα έχετε καταφέρει. Και ήρθε η ώρα να δείτε με ποιον τρόπο θα το κάνετε. Σίγουρα όμως θα υπάρχουν αποκαλύψεις και με οικογενειακά πρόσωπα, αλλά και σε θέματα επαγγελματικής πορείας, και φυσικά θα υπάρχουν ανατροπές και εντάσεις. Όσο καλύτερα δεχτείτε τις αλλαγές και διαχειριστείτε το θυμό σας πάνω σε όλα αυτά τα ζητήματα για τα οποία μίλησα, τόσο καλύτερα θα είναι για σας. Και να ολοκληρώσουμε με τους αγαπημένους φίλους μας, τους Ιχθύς, που αυτή εδώ η νέα σελήνη είναι ένα φεγγάρι,
το οποίο για σας που ανήκετε στο τέλος του δευτέρου δεκαημέρου και για οροσκόπους και σας που ανήκετε στις αρχές του τρίτου, δεν είναι ένα φεγγάρι το οποίο είναι δυσμενές για σας. Όχι, σε καμία περίπτωση. Όμως θα πρέπει και εσείς να προσέξετε κάποια πράγματα. Ποια είναι αυτά? Αρχικά θα πρέπει να προσέξετε τον τρόπο που θα μιλήσετε στους άλλους, τον τρόπο που θα εκφραστείτε. Μπορεί να δημιουργηθούν προβλήματα με τα αδέρφια. Για κάποιους από εσάς μπορεί να υπάρχουν ανατροπές σε θέματα σπουδών, δικαστικών αποφάσεων, σε ταξίδια. Θα πρέπει να προσέξετε σε ταξίδια γιατί δημιουργούνται έντονες καταστάσεις, αλλά είναι και παράλληλα ένα νέο φεγγάρι που αλλάζει όλη την κοσμοθεωρία σας. Δηλαδή, μπορεί να σας βάλει στη διαδικασία να σκεφτείτε νέους τρόπους. Με ποιον τρόπο δηλαδή θα καταφέρετε να βάλετε τον πύχη ψηλά και όνειρα, στόχους και φιλοδοξίες να τα προωθήσετε. Αλλά θα υπάρξει κάτι που θα σας ταρακουνήσει για να το κάνετε αυτό. Θα δημιουργηθούν τέτοιες συνθήκες που θα πείτε μέχρι εδώ. Εγώ τελικά πρέπει να κοιτάξω τον εαυτό μου και να πάω τη ζωή μου ένα βήμα μπροστά. Προσέχετε, μην τρέχετε με το αυτοκίνητο. Ενδεχομένως να έχετε διαμάχες κάποιοι από εσάς με αδέρφια. Λοιπόν, και ξεκαθαρίζουν καταστάσεις με αδέρφια, αλλά σίγουρα ξεκαθαρίζουν μέσα από έντονες διαμάχες και ξεσπάσματα. Αγορά μεταφορικού μέσου μπορεί να δείξει για κάποιους άλλους, αλλά μετακινήσεις, είναι ένα φεγγάρι που μπορεί να φέρει σε εσάς μετακινήσεις και αλλάζει όλη η οπτική γωνία και η φιλοσοφία απέναντι στα πράγματα και στις καταστάσεις, φυσικά μέσα από ανατροπές. Αυτά λοιπόν είχα να πω για τη νέα σελήνη, αγαπημένοι μου φίλοι. Ενδεχομένως, θα το δω κιόλας, γιατί είναι θέμα χρόνου, να μην γίνουν κάποιες εκπομπές, γιατί ετοιμάζω τις ετήσιες προβλέψεις και ξέρετε πάρα πολύ καλά πόσο αναλυτικά κάνω τα ετήσια οροσκόπια. Όταν θα έρθει η ώρα να μιλήσουμε για το 2024, θα έχετε χαρτί και στυλό και θα βγάλω μία εκπομπή που πραγματικά σε όλη τη διάρκεια του 2024 μπορείτε να ανατρέχετε σε αυτήν και να βρίσκετε ημερομηνίες για το πού ευνοείστε, πού υπάρχουν μέρες που πρέπει να προσέξετε και τι ακριβώς φέρνει το 2024 για τον καθέναν από εσάς. Έτσι λοιπόν θα κάνω μία παύση και για να ετοιμάσω όλα αυτά που θέλω να ετοιμάσω. Φυσικά αν υπάρχει χρόνος θα βγω να κάνω και κάποια άλλη εκπομπή. Πριν τελειώσουμε με τη σημερινή εκπομπή, θέλω να σας πω ότι όταν σχηματίζεται ένα φεγγάρι, είτε πρόκειται για μία νέα σελήνη, είτε πρόκειται για μία πανσέλινο, η διάρκεια της είναι μέχρι την εμφάνιση του επόμενου φεγγαριού. Και τι θέλω να πω με αυτό? Ότι εδώ πέρα έχουμε μία νέα σελήνη στο Σκορπιό και η διάρκεια της θα είναι μέχρι να σχηματιστεί η επόμενη πανσέλινος. Αυτά λοιπόν είχα να σας πω. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, γιατί αυτό είναι η δύναμή μας. Αυτό είναι η δύναμή μου τουλάχιστον, έτσι. Το like, τα σχόλιά σας, παίρνω κουράγιο από αυτό και συνεχίζω, παίρνω δύναμη. Εγγραφή σε αυτό εδώ το κανάλι, αν θέλετε να παρακολουθείτε αυτές εδώ τις εκπομπές. Και στο επανειδή, σας είπα ότι αν υπάρχει χρόνος θα βγάλω εκπομπή, αν δεν υπάρχει θα αφοσιωθώ πάνω στις ετήσιες για να είναι πάρα πολύ αναλυτικές σε όλα τα επίπεδα για σας. Αγαπημένοι μου φίλοι, εύχομαι αυτή εδώ η νέα σελήνη, ιδιαίτερα για Ταύρους, Λέοντος, Σκορπιούς και Υδροχόους, να δεχτούν τις αλλαγές, να προσέξουν λίγο έτσι το θυμό, τις αποκαλύψεις που μπορεί να συμβούν στη ζωή τους, γιατί να ξέρετε ότι τα πανταρεί. Όλα αλλάζουν και οι άνθρωποι πρέπει να δέχονται αυτές τις αλλαγές, γιατί καμιά φορά πηγαίνοντας, ξέρετε, φοβόμαστε το άγνωστο της αλλαγής, αυτό παθαίνουμε όλοι οι άνθρωποι. Όταν όμως πάμε στο μονοπάτι της αλλαγής, καμιά φορά λέμε, γιατί δεν το είχα κάνει τόσο καιρό αυτό? Αν λοιπόν δεχτούμε την αλλαγή, τα πράγματα είναι πολύ πιο εύκολα και αυτή η συμβουλή είναι για την ομάδα των σταθερών ζωδίων. Ανανεώνω το ραντεβού μας μέχρι την επόμενη εκπομπή. Εύχομαι καλή νέα σελήνη σε όλους. Να είστε καλά μέχρι τότε όλοι σας. Σας φιλώ γλυκά και να ξέρετε ότι σε θέματα πολέμου θα έχουμε πολύ έντονες εξελίξεις και θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι
Γι' αυτό επίσης σεισμική δραστηριότητα που αυτό εδώ η Νέα Σελήνη επηρεάζει τα προοδευτικά της Ελλάδος, αλλά όπα δεν είναι ο τομέας μας. Έντονη σεισμική δραστηριότητα μπορούμε να δούμε σε κάποια μέρη ή και παγκόσμια να δούμε σε κάποιο άλλο μέρος έναν σεισμό, και γεωφυσικά φαινόμενα μπορεί να φέρει αυτή εδώ η έκλειψη, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο Σκορπιός σχετίζεται και με υπέδαφος και με τέτοια πράγματα. Μπορεί να γίνει μια έκρηξη ενός ηφαιστείου κτλ. Και μπορούμε να δούμε και αεροπορικά ατυχήματα και το απέφχομαι. Φιλιά από μένα, αγαπημένοι φίλοι, να είσαστε όλοι καλά, πάνω και πέρα από όλα να έχετε υγεία και εσείς και όλοι μας. Λοιπόν, και εύχομαι ό,τι καλύτερο. Ραντεβού μέχρι την επόμενη εκπομπή. Μέχρι τότε, πολλά φιλιά από μένα. Γεια σας.